Πρόσεχε, πρόσεχε. Όπα, όπα. Μπράβο σου. Είσαι quick. Μπράβο, έτσι, έτσι μανούλα. Μπράβο. Και είναι ήρεμη. Ναι. Είναι ήρεμη, δεν... Αλλά αυτό πραγματικά αντέχει, γιατί καμιά φορά την αφήνω έτσι επί της να τρέχει, να πιάσω... Έτσι. Όχι, είναι καλό. Είναι και ελαστικό, δεν είναι... Και καθαρίζει με τη μία έτσι λίγο σαπούνι και τσάπ. Βέβαια. Και είναι και, δεν είναι βαρύ, δεν είναι βαρύ. Το υλικό μου άρεσε, άξιζε. Ναι, ναι, και εμένα μου άρεσε να σου πω την αλήθεια. Λίγο μόνο που σκούριασε και πάνω, αλλά οκ. Ναι. Μπορείς και να το κόψεις να μην έχει καθόλου. Α, το κόλλησεις. Ακόμα καλύτερα να μην πεντεύει κάπου. Με μια κόλλα, ας πούμε, αυτά. Ναι. Ή το κάνεις τελείως... Αλλά μάλλον και με θερμοκρασία μήπως κολλάνε. Έχει τέτοια, ναι, έχει. Οπότε εμείς θα συναντιόμαστε συχνά τώρα, κάνουμε τέτοιες βόλτες μαζί. Σας αρέσουν, ωραία, σούπερ. Και Σαββατοκύριακο αν μπορείτε κάποια στιγμή, να είμαστε πιο χαλαρά και πρωί, γιατί εδώ το πρωί γίνεται χαμό στο Σαββατοκύριακο, βέβαια, έχει πολύ σκυλί. Το πρωί και το μεσημεράκι, εγώ φοβήθηκα μην φύγουν και λέω βρέξει και δεν βρούμε σκυλί, αλλά εδώ η παραλία έχει πολύ σκυλάκι. Νόμιζα μόνο εμείς έχουμε παράξενο όνομα και Πούμι έχει. Ναι, και εγώ δεν το ξέρα. Πούμι, λέω Πούμι. Okay. Είναι από το Πούμι. Μπράβο, ναι. Σίτς. Μπράβο. Lay down. Μπράβο. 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 Πούμι, κάτσε. Μπράβο. Μπράβο. Τι λες trainer εσύ? Δεν πες. Stay. Μείνε. Μείνε. Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο. Οκ. Θα πες, έλα. Μπράβο, μπράβο, όχι, sorry. Μπράβο. Οκ. Δεν πειράζει, δεν το...